Θέλει να ρωτήσεις τίποτε άλλο ή να βάλεις ερωτήσεις που κάτω. Νομίζω καλύψαμε τα τούτα ούλα που λένε. Τα παραπάνω, ναι, Έτσι. ήταν όλα περιεκτικά. Ναι, έτσι. Αν θέλετε... Ποιος θέλει να ρωτήσει κάτι? Περίμενε καλή μου κυρία να... Ναι. Και... Ναι, ναι. Ανδρέα, πρόσεχε τι λέει να μου πεις. Είναι κάτι άλλο. Έχει σχέση με την προεπιλογή του Θεού πάνω σε κάποια σώμα απολαγωνιστά και έφαση στην πορεία τους για κρατώθους στο μέλλον. Τι ωραία ερώτηση. Ναι, φέρ' το κοντά το Μαρκούτσι. Καταλάβετε ή να το επαναλάβω? Επανάλαβε το για τον κόσμο. Ερώτησε η κυρία, μερικοί άνθρωποι, λέει, που φαίνεται είναι εύφυτον τους να έχουν περισσότερο ζήλον, περισσότερο θείον έρωταν στο να εγκρατεύονται, να νηστεύουν και να είναι πιο κοντά στο Χριστό, να το πούμε, τους δίδει αυτή, ας το πούμε, την αξία την περισσότερη από κάποιους άλλους ανθρώπους ο ίδιος ο Θεός. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα? Ναι, παίζει μεγάλο ρόλο η κληρονομικότητα. Όσον και να φαίνεται στη λογική μερικών ότι αυτό μπορεί να είναι αδικία. Ο Θεός μας, είπαμε, είναι Θεός αγάπης και δικαιοσύνης. Θα σου απαντήσω, το μικρό σου πώς είναι? Δέσποινα. Θα σου απαντήσω, κυρία Δέσποινα, με έναν παράδειγμα που το έζησα με τον Άγιον Παΐσιο. Και απαντά, νομίζω, Γάντι στο ερώτημά σου. Όταν πρωτοπήγα, όχι την πρώτη φορά, νομίζω την τρίτη φορά στον Άγιον Παΐσιο, διανυκτέρευσα στο Κουτλουμούσι, γειτονικό μοναστήρι με το κελίν του Αγίου. Εκεί είχαν και άλλους, οι οποίοι περιμέναν να διανυκτερεύσουν εκεί και μετά την πρωινή λειτουργία που γίνεται κάθε μέρα, να κατηφορήσουμε όλοι μαζί εις το Μέγαν Στάρετς και γέρονταν του τότε Αγίου Όρους, τον Άγιον Παΐσιο. Ανάμεσα σε όλους αυτούς ήταν και ένα παιδί το οποίο την νύχτα πιάσαμε κουβέντα, Ελλαδίτης, από τη Θεσσαλονίκη. Και μου είπε τη ζωή του, χωρισμένοι γονείς, το παιδί κατέφυγε στα ναρκωτικά, δεν πήγε ποτέ του λειτουργία, ήταν οι πρώτες φορές που ζούσε τη λειτουργία εκεί στο μοναστήρι που είμαστε. Άκουσα, μου λέει, τόσα πολλά, μου λέει, για αυτόν τον άνθρωπο, τον γέρο Παΐσιο, είναι η τελευταία μου ελπίδα, έτσι μου είπε. Για να βγω όχι μόνο από τα ναρκωτικά, μου λέει, αλλά για να πιάσω και εγώ, μου λέει, ρεόμοιρε, όπως λεγόμουν τότε, και εγώ, μου λέει, μια σχέση με αυτόν τον Θεόν που τολμάτε και τον λέτε πατέρα. Πάτερ ημών εν της ουρανής. Εγώ δεν μπορώ να τον πω πατέρα. Όλα στη ζωή μου πήγα στράφη, πήγαν ανάποδα. Εγώ τον άκουα και επειδή έμαθα από τον ιδιαίτερος που τον Άγιον Ευμένιο να μην στους πονεμένους μου έλεγε και στους νευριασμένους και στους αδικημένους μην κάμνεις τον δικηγόρο. Καλύτερα να σιωπάς.
και να τους ακούς και να προσεύχεσαι από μέσα σου για αυτούς. Προσπάθησα να το εφαρμόσω αυτό, το μόνο που του είπα, άκουσε ρε Δημήτρη, αύριο το πρωί να πάμε μαζί, να φύγουμε τους άλλους να μπουν, να το δουν τον Άγιο. Εμένα με ξέρει λίγο, του λέω, ξανάρθα. Και όσο χρόνο θα ήθελα να το δω εγώ, θα τον πω του γέροντα να τον αφιερώσει σε σένα. Έκαμα και το χουβαρντά. Εχάρηκε το παιδί, επήγαμε το πρωί λειτουργία, εκατηφορήσαμε 7-8 βασικά φοιτητές στο κελίν της Παναγούδας και άρχισε ο Άγιος Γέρον Παΐσιος να βλέπει έναν, αφού μας έκαμε μια έτσι ομαδική ψυχοθεραπεία, ψυχογράφημα μάλλον, στο υπαίθριον αρχονταρίκιν του, μετά είπε θέλει κανείς να μας δει. Πίεση στον Παΐσιο να του πεις θέλω να σε δω. Είναι όλος που λες έψαχνες να βρεις και μια βλακεία να τον ρωτήσεις για να τον δεις προσωπικά. Λοιπόν, και τον είδαν οι πρώτοι 5 και του λέω του Δημήτρη, πήγαινε Δημήτρη εσύ. Εγώ με το δικό μου μυαλό, τη λογική μου και όχι τον νου μου, λέω αν αποκλείεται ο Άγιος, άμα εγώ που είμαι ο Όμηρος, 23 χρονών, συμπόνεσα τον, φαντάσου τούτος που είναι Άγιος. Μα ώσπου να μπει και να βγήκε. Μα μόλις τον είδα, θυμώθηκα. Μπήκα μέσα, δηλαδή παρολίγο να τον πιάσω καυκάν τον Άγιο Παΐσιο. Του ρε γέροντα, εγώ είπα του παιδιού και βγήκε χαρούμενος. Αλλά σου λέω 1 δευτερόλεπτο. Τι του είπες, του λέω, σε 1 δευτερόλεπτο να βγήκε χαρούμενος. Αυτό σου λέω θέλει το Καταλουκάν Ευαγγέλιο. Αβραάμ γέννησε τον Ιακώβ, τον Ισαάκ και μετά τον Ισαάκ τον Ιακώβ. Λέει μου, έλα μωρέ μου, λέει τώρα, σε πιάσαν τα συναισθηματικά σου. Λέω του, σου είπε ότι χωρισμένοι οι γονείς του, δεν λέει το Θεόν Πατέρα, δεν λέει το Πάτερ ημών. Άκουσε γε μου λέει. Του είπα μόνο μία λέξη. Δημήτρη, πατέρας σου θα είμαι εγώ. Η Θεσσαλονίκη είναι κοντά. Κάθε 2 μήνες θα έρχεσαι να με βλέπεις 2 λεπτά. Θα πας στη Θεσσαλονίκη στον τάδε παπά να ξομολογηθείς μόνο σε αυτόν. Αν πας σε άλλους θα σε κάνουν και ημά. Και δεν θέλω να μου έρθεις και φταίς. Έτσι του είπε. Θα σε κάνουν και ημά και δεν θέλω να μου έρθεις και φταίς εδώ. Και κάθε 2 μήνες θα σε βλέπω, θα με βλέπεις και θα κάνουμε δουλειά. Πατέρας σου θα είμαι εγώ. Δεν μπορούσα, μου λέει, να του πω, ο πατέρας σου είναι ο πατέρας του Χριστού. Πάτερ ημών εν της ουρανής. Δεν θα το καταλάβαινε, μου λέει. Ενώ μου λέει, επειδή εσύ έχεις το βίωμα του δικού σου πατέρα, μπορείς να νιώσεις πατέρα και το Θεό. Αυτός μου λέει, το βίωμα του σαρκικού πατέρα ήταν ένα ανάθεμα. Μια αδιαφορία. Άρα μου λέει, του είπα, εγώ θα είμαι ο πατέρας σου, ρε Δημήτρη. Και πίστεψε με, του λέει, και να πεθάνω να σε πάρω μαζί μου. Το παιδί είναι φύγε κατευχαριστημένο και αυτόν τον είδα χαρούμενον εγώ. Διότι βρήκε πατέρα. Και ποιον? Τον Άγιον Παΐσιο. Λοιπόν, ενώ εγώ αμέσως έκλαψα και του είπα, γέροντα, συγχώραμε που εθύμωσα, δεν καταλαβαίνω πώς εργάζεται ένας πνευματικός πατέρας. Δεν μου άκουσε γε μου. Άρεσεν του που με είδε να ταπεινώνομαι, να κλαίω, να κατηγορώ τον εαυτό μου. Άκουσε μου, λέει, να σου πω κάτι και να το χρειαστεί στο μέλλον.
Μαζί μου έκατσε μια ώρα. Έλεγε, αστεία, συμβουλές, πολλά. Κάθε λίγο εγώ έλεγα, που μέσα μου, 10 λεπτά έπρεπε να τα δω και που μια ώρα που μιλούμε μαζί. Έλεγε μου, μη σκέφτεσαι έτσι ρε. Έβλεπε και τη σκέψη μου, μη σκέφτεσαι έτσι. Για να σου δώσω να καταλάβεις, μου λέει, αυτόν το παιδί, ξέρεις πως είναι η ψυχή του. Εδώ έχουμε κάτι βράχια, μου λέει, που τα λέμε γκαρούλια. Είναι άγωνο μέρος. Δεν μπορεί να φυτρώσει τίποτα. Δεν μπορεί να βλαστήσει τίποτα. Για να μπορέσεις, μου λέει, εκεί να κάνεις έναν παρτέρι, για να φυτέψεις κάτι, θα πρέπει να πάει να κόψεις πέτρες, να κάνεις μία ξερόδομη από πέτρες, να πας, μου λέει, κάτω, να φέρεις χώμα, γόνιμο, μέσα σε τενεκέδες, ανέβα κατέβα, να το γεμίσεις στη ξερόδομη, να πάει να βρεις, μου λέει, από τις καριές λίγους σπόρους ντομάτας να φυτέψεις, μετά να πάει να βρεις νερό και κάθε 2-3 ημέρες να έχεις έννοια να το ποτίσεις και να περιμένεις πότε θα φυσήξει ο αέρας από τη θάλασσα να μου κάψει τις ντομάτες, πότε να τις συστηλώσω για να μου τις ξεριζώσει ο αέρας του Αιγαίου, πότε να τις ψεκάσω. Αυτόν το παιδί, μου λέει, είναι ένας βράχος. Δεν φυτρώνει τίποτα τώρα μέσα στη ψυχή του. Για να γίνει, μου λέει, ένας μικρός κήπος, χρειάζεται, μου λέει, δουλειά χρόνων. Αυτός, μου λέει, και ένα χορταράκι να βλαστήσει, ένα βότανο μέσα στη ψυχή του, είναι άριστα. Γιατί αδικήθηκε σε αυτήν τη ζωή και θα δικαιωθεί στην άλλη. Ενώ εσύ, σε δείχνει με μένα, λέει, τι έδαφος είναι αυτόν, παιδί μου, που σου έδωσε ο πατέρας σου, η μάνα σου, οι παππούδες σου, οι γιαγιάδες σου, η κληρονομικότητά σου. Εσύ και να φτύσει ο άλλος, το φτύμα του θα καρποφορήσει. Λοιπόν, άσε, μου λέει, που στην άκρη του χτήματος της ψυχής σου βλέπω ένα φράχτη, μια τεράστια δεξαμενή. Μου λέει, πρέπει να κουραστείς πολύ να τη γεμίσεις αυτή, τη δεξαμενή. Αλλά άμα τη γεμίσεις και με τη βοήθεια των δικών μας ευχών, ξέρεις κόσμος που θα ξεδιψάσει. Αν δεν τη γεμίσεις, πρώτα να ξεδιψάσεις εσύ, μετά να ξεδιψάσουν δεκάδες, εκατοντάδες, χιλιάδες, όμοιρε, δεν θα σωθείς. Να κάνεις και καμιά 50 θαύματα, γιατί είσαι υποχρεωμένος να τα κάνεις λόγω της κληρονομικότητας που έχεις. Ενώ το παιδί μου λέει, ας κάνει και 50 αμαρτίες, φτάνει έναν ήμαρτον να λέει, και να βλαστήσει ένα ποτάνι μόνο στο ξηρόν του βραχάκι που έχει, αυτό σε σώθηκε. Άρα, καταλαβαίνεις ποια είναι η απάντηση. Παίζει ρόλο και η κληρονομικότητα και η εργασία των προγόνων μας και τα πάθη μας και τα λάθη μας και ο αγώνας μας και η πνευματική που βρήκαμε και ο άντρας που βρήκες εσύ και όλα παίζουν ρόλο. Έτσι. Το ζήτημα δεν θα ζητήσει από όλους μας τα ίδια ο Θεός μας. Αν επήγαινεται εκκλησία λίγο πριν το Τριώδιο, ήταν η λεγόμενη το Ευαγγέλιο των Ταλάντων. Αυτόν είναι που λέει. Έτσι. Μια άλλη ερώτηση.